Εδώ είμαστε. Σαμιώτης εδώ. Φτιάξω καιρός. Αν και ο Μάρτης είναι γδάρτης, λέει, μας έχει κάνει καλούς καιρούς. Νοτιάδες. Και όπως είδατε και στο άλλο κανάλι, κάνω καμιά φορά και κάτι ψαρεματάκια. Φούλερες τεχνικά, τώρα έχω ξεκινήσει. Δεν είμαι και γνώστης πολύ του ψαρέματος. Και να ρίξουμε τις κανένα δυο να δούμε. Έχω πάρει μια μικρή καστίνα μαζί μου. Πηγαίνουμε έτσι γυαλό και ρίχνουμε να δούμε. Δεν βγάλουμε τίποτα. Βάλουμε αυτό για αρχή. Νομίζω αυτά δεν τα έχω βουτήξει ποτέ. Έχω πάρα πολλά. Τι μου, μη φανταστείτε. 1 ευρώ το κομμάτι. Αλλά κοίτα εδώ. Έχουν καλές αλλαγές. Κάποια σκουριάζουν, εντάξει. Για την τιμή τους καλά είναι. Καλά μηνύμα, έχουμε ωραία εργαλεία, ακριβά. Ας παίξουμε λίγο, εδώ γλιστράει. Αν δείτε τι πλεύση κάνει, είναι floating. Με απλή ανάκτηση, βλέπετε εδώ κίνηση. Ο Κινέζος. Ας παίξουμε λίγο. Κάτι τσιμπήσε με την πρώτη. Και καλό, Τι είναι, κας καρμός θα είναι. Μια παλιοπέρκα. Για να δούμε. Τι ψάρια πιάνουμε εδώ. Έχει μεγάλο τράβηγμα, μικρούλι είναι. Πάω και δεν πήρα το πενσάκι μαζί, πιαστικά περίεργο να πούμε και δεν είμαι μαθημένος εγώ στα ψάρια. Ναι, σκαρμός είναι. Τι άλλο. Και καλός, Στράει δωρή. Καλό σκαρμουδάκι αυτό το μεταξύ, έτσι. Πώς το βγάλω τώρα αυτό το πράγμα. Ωραίο χρώμα αυτό. Πολύ καλή βολή δεν έχουνε. Είναι ελαφριά, είναι έτσι. Για LRF. 5-8 γραμμάρια είναι. 7 κάπου εκεί. Είναι στα όρια του καλαμιού. Τίποτα, έτσι θα αλλάζουμε πόστα συνέχεια, ένα 5-10 μέτρα, ξέρω εγώ, πηγαίνουμε έτσι προς τα πέρα. Και αν πιάνουμε κάνα καλό, το κρατάμε, αλλιώς πετάμε μέσα. Πιο πολύ για βόλτα, έτσι, ήθελα να βγω που είναι ωραία μέρα σήμερα. Τίποτα εδώ, ρίξουμε λίγο προς τα εκεί. Κάνω διάφορες ανακτήσεις, μια αργά, μια γρήγορα, μια σταθερή, μια χτυπήματα πολλά, έτσι, διάφορα. Τι ωραία αυτή η μουσική της θάλασσας, Ωραία. Τίποτα, στέρνα εδώ. Πάμε παραπέρα. Αν βλέπετε τίποτα λάθος μπορείτε να μου σχολιάσετε, έτσι, δεν είμαι κανένας έμπειρος. Αν δεν πρέπει, ας πούμε, να είναι τόσο λάσκα τα φρένα που στο χτύπημα σε παίρνει και πρέπει να είναι, ας πούμε, κάπου εδώ, γράψτε το σε σχόλια να μαθαίνουμε. Νομίζω πως δεν θέλει πολλά χτυπήματα.
για να πάρω μια σκέτη ανάκτηση χωρίς χτυπήματα. Κάνω λίγο γρήγορα στην αρχή να κατέβει στο νερό. Απλή ανάκτηση τώρα. Πες πρέπει να έχει ψάρια χάμω για να πιάσουν. Δεν γίνεται ρε παιδιά, όλοι βάζουν, περισσότεροι βάζουν βίντεο αυτά που πιάνουν. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί να ρίξει με την πρώτη και να πιάνεις ή εγώ τόσο τζαμής. Δεν ξέρω. Ή γκαντέμις. Έχει εδώ από κάτω τώρα πέρκα είναι, σκαρμουδάκι είναι. Για να δούμε. Το πιάσει. Εδώ από κάτω είναι ακριβώς. Καλά οι πέρκες και οι σκαρμοί εδώ κάνουν τρελό πάρτι. Να το πάει. Α, δεν το πήρε. Εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Δεν μπορεί να πατώσει αυτό το ψαράκι και δεν πάει βαθιά. Είναι και μικρό, δεν θέλω να το πάρω. Τώρα κάνω μια πιο αργή ανάκτηση. Γενικά με τα τεχνητά δεν έχω και μεγάλη εμπειρία. Κυρίως τόσο καιρό ψάρευα καλαμάρια και έχω βγάλει κάτι 3-4 κομμάτια μαζί με σουπιές και τέτοια. Κάτι έχει γίνει. Να το πάει. Δεν το παίρνει. Δεν το παίρνει. Τι είναι, γυλάκι είναι, γύλος. Κάτι μικρό είναι. Θα ρίξουμε μια από εκεί. Έχει κάτι βράχια, δεν θέλω να το γυαλώσω πολύ εδώ. Δεν θέλω να τα χάνω, ξενερώνω. Πεζούλια εδώ, έχουν κάνει λιμάνια. Κάνε λέει το κορόιδος ή το ρετάκι και ψάρεψε. Μας έκανε κάνει και τέτοια δουλειά εδώ. Τι λες τώρα. Μάλιστα. Γκράφιτι κάργα. Λιμάνι κανονικό εδώ, μια χαρά. Σου ωραίος ρε μάγκα. Έχω με τα βάθη σκάφη εδώ να δένουν. Όμως είναι ωραία για τσαλαβούτα. Τι έγινε ρε μάγκα, τίποτα. Ένα γρίλο πως το λένε αυτό είχε μόνο. Να κάτι το κυνηγάει, τι το κυνηγάει. Κάνουν και θόρυβο. Τώρα λίγο του κάτσω από το βράχο. Κάνω πιο αργή ανάκτηση. Με χτυπηματάκια μικρά. Μπροστά μου εδώ είναι το τεχνητό. Τίποτα. Δεν πήτυχε καθόλου αυτή εδώ η βολή. Τίποτε. Μναγιά μου. Να το. Ένα τέτοιο.
Σκαρμός ήταν πάλι. Δεν ξέρω αν το είδατε, αν γυάλιζε. Φάνηκε πάντως εδώ που είμαι εγώ. Πέρα από σκαρμί τίποτα άλλο. Μπορεί να έρθω εδώ να κάνω καθετή. Κάνω τσετάς λίγο με ζωντανό. Άμα βρω πουθενά γυαλό εδώ σε εύκολο σημείο πεταλίδες να κάνα σκάρο, δεν ξέρω πως θα παίξω μπάλα. Έχω φτιάξει κάτι αρματοσχές για καθετούλα. Γιατί εντάξει ψαράκια έχει, αλλά είναι που είναι ηρεμένα τώρα. Ας πούμε κάτι γλακίες πάνε και πιάνονται πάνω. Αυτά τι να είναι τώρα εδώ. Ξαναρίξω λίγο εδώ. Έτσι κοντά. Και θα φύγω από εδώ. Ίσως να κάνουμε μια δοκιμή, ένα άλλο τεχνητό, ένα άλλο χρώμα. Ήρθα και εδώ που πρωτοψάρεψα όταν πήρα το καλάμι, αυτό εδώ, της Daiwa, με το πρώτο τεχνητό που το σκάλωσα κιόλας, και ξανά ήρθα εδώ να δω τι θα κάνω. Έχει κάτι σκοινιά εδώ, θέλει προσοχή τα σκοινιά. Πάλι ένα σκαρμό είχα πιάσει τότε, το πρώτο ψάρι εδώ, με το καλάμι. Είχε ωραία νερά εδώ, όπως βλέπετε. Κάνα ψαράκι καλό να βλέπα. Και τι στον κόσμο. Να, μια πέρκα. Πέρκα ή σκαρμός. Δεν πρόλαβα να το δω. Το πιάσουμε, γελάσουμε λίγο εδώ. Εδώ κάνει ωραίες βολές, τώρα είναι ο αέρας πίσω και πάει σφεντόνα. Να το πάλι βγήκε πάλι. Αλλά θέλει παιχνίδι αυτή τώρα εδώ, θέλει πιο γυαλό παιχνίδι. Δεν ψηλώνει πολύ. Κάτσε να δω τι καταφέρω. Δεν θέλω να πάει πολύ. Οπα. Εκεί. Μέχρι εδώ κάπου να δω την τζακώσω. Και εδώ που κάτω έχει ένα. Πετρόψαρο. Τεχνητό είναι μπροστά, πάει. Δεν το κυνηγάει. Κάτσε ξαναπαίξω πάλι. Εδώ μπροστά θα είναι. Δεν το γυροφέρνω, ναι, αλλά δεν το κυνηγάει. Να το φάει. Κοιμάσου λίγες βολές εδώ και θα αλλάξω τεχνητό. Τώρα μια φυκιάδα εδώ από κάτω. Είναι ωραίο χόμπι, παιδες. Όσοι δεν ασχολείστε. Εντάξει, ως τη Σάμο ψιλοψάραβα γύρω με τον πατέρα μου. Από βάρκα πιο πολύ, από ακτή δε. Αλλά εδώ άρχισε να μ' αρέσει πιο πολύ τώρα. Και έτσι πήρα καλάμια και τέτοια. Τελείως στέρνα εδώ. Ξαναπετάξω μία εδώ. Και είναι η τελευταία βολή. Θα αλλάξω τεχνητό. Παίξω λίγο εδώ και θα φύγω. Καλά ήταν. Ναι, εδώ από κάτω τριγυρνάει συνέχεια, αλλά δεν το τσιμπάει. Λοιπόν, που είναι ηρεμένο είναι, δεν ξέρω. Κάτσε αλλάξω τεχνητό. Καλά ήταν. Παίξαμε σήμερα με αυτά.
Εδώ κασετίνα, τι μου. Ψώνισε σαν εκατομμυριούχος. Ξαναπαίξουμε κάτι τέτοιο που κάνει και αντανάκλαση. Έτσι κόκκινο-κίτρινο. Κάνω για αρχή μια κοντινή. Κοντινή ήταν αυτή πες. Έχει ψηλό κάτω, γόνο. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ. Πάλι σηκώθηκε, πέρκα είναι. Πέρκα είναι αλλά δεν πάει. Τι να την κάνω, πώς θα γίνει εδώ. Να το πιάσει. Ρίξω προς τα δόμια, στη φυκιάδα εκεί. Αυτό είναι στο πιο χρώμα εδώ, στα ψάρια που έχει περιοχή. Για να δούμε. Ωραίο, όμορφο τεχνητό και αυτό. Λίγα έχουν καλή ποιότητα. Τώρα για αρχή έτσι. Τώρα άμα παραδουλευτούνε, πάντως τα ψαράκια το κυνηγάνε. Μπέρκα δεν πρόκειται να πιάσουν, να γελάσουμε λίγο. Δεν έπαιρνα, θα την άφηνα, αλλά δεν κάθεται η ευλογημένη. Και δεν έχω και χώρο εδώ, έτσι να πάω από αλλού. Κάτι το κυνήγησε, αλλά δεν το πήρε. Κάτι το κυνηγάει. Αχ, τι ήταν αυτό. Δεν μάθαμε ποτέ ανταλημία. Περίπου στην ίδια κατεύθυνση. Περίμενα να το φέρει για άλλο εδώ για να το στριμώξει τώρα, καταλάβες. Το νήμα ίσα ίσα πάνω από το νερό. Για να κερδίσω όσο μπορώ περισσότερη έτσι χώρο πλεύση. Όχι. Άντε, πάμε να φύγουμε. Καλά ήταν για σήμερα. Σας ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε πείτε μου για να κάνουμε και άλλα ψαροβλογκάκια. Και στο επόμενο βίντεο, αντέστε.